Έχεις αναπτήρα. Άλεξ, έχεις αναπτήρα. Θέλω αναπτήρα. Μπράβο. Ο Άλεξ θέλει πρέζα, ο Άλεξ θέλει πρέζα. Τρώει την κανέλα, λέει στην πουτάνα έλα. Μπαίνω μέσα στο beat, νιώθω λες κι είμαι παιδί. Νιώθω λες κι είμαι παιδί. Γαμάω ένα μουνί, γαμάω ένα μουνί. Μα δεν είναι του Μπέρι, μα δεν είναι του Μπέρι. Παίζει με το Μπεγλέρι, μετά θα μπει ο Άλεξ. Θα πει μας βλάκες, θα πει εμάς βλάκες, ναι θα πει εμάς βλάκες. Θα γαμίσει όλες τις πουτάνες, θα μας πει εμάς μαλάκες. Μαλάκες, εμείς δεν είμαστε παιδιά που μεγαλώσανε να είναι μαλάκες. Γι' αυτό πάντα θα προσπαθούμε με τη σκόνη να το βρούμε πάνω. Θα περπατούμε και θα τεινάζουμε τα πάντα από πάνω μας. Θα είμαστε πάντα καινοί, πάντα θα είμαστε και φορτωμένοι ρε εσύ. Γιατί πρέπει να πούμε κάτι, γιατί δεν είμαστε πολύ καλά μέσα στο μυαλό. Υπάρχει βάδια, σκοτάδια, κάπου εκεί, κάπου μέσα στην ομίχνη. Θα με δεις να χάνομαι ρε εσύ. Με τους φίλους μου πάλι θα είμαι μόνος και πάλι μοναχός. Μοναχός την πίνω, μοναχός ξεκίνησα να πίνω. Τι ποτέ, οπότε φτύνω. Και μπαίνω και δίνω, μπαίνω και φτύνω. Γουστάρω, κάνω το λίγο, ρε κατευθύνω. Μόνο για λίγο, όχι. Κοίτα ρε μάγκα για τώρα πολύ. Μπαίνω και ραπάρω τώρα ρε μόρτι. Γαμάει το beat με την πρώτη, ποτέ δεν γίνεται μάγκα. Κοίτα με δεύτερη βάζω μάτια, με τρίτη δαγκώνω, τετάρτη ρε πάρκα. Μπαίνω και πάντα, γάμα τα γκούτσι τα πράτα. Φωτιά μα ρε. Το χάνω λίγο, δεν πειράζει. Γάματα αυτό το beat ρε κράζει. Κάποιος δεν μπαίνει καν ρε μπρο. Δεν παίρνει ρε μπρο. Ή τελείωσε ή δεν παίρνει μπρο, δεν ξέρω, δεν παίρνει. Τελείωσε, πάρει κάτω πώς. Παίρνει τον beat μπρο. Πώς να μπάτρι μπρο. Ρε μαλάκα, να βλέπω τον Μπέρι. Πέθανα ρε μαλάκα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ το δασάκι. Μπάτρι. Ορκίζομαι ότι έχω την πόρτα σου να ανοίγει, πάρει. Ναι ρε. Ορκίζομαι.